Η ζωή σας είναι οδυνηρή, κουραστική, ναι, αλλά αν ο Σατανάς τριαμβεύσει σε έναν κόσμο χωρίς Θεό, 3 φορές δυστυχία σε εσάς. Δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Δεν σηκώνω το πέπλο να δείτε αυτή τη φρίκη που είναι ήδη σε ενεργοποίησή του και που σφίγγει το στρατό του για να επιτεθεί. Σας δείχνω τι υπάρχει ψηλά. Ο ουρανός, ο Θεός. Σας δείχνω την καρδιά της χριστιανοσύνης, η Βατικανική Ρώμη. Σας υποδεικνύω την σκηνή. Προστατέψτε τους για να είστε προστατευμένοι και στοχαστείτε πολύ καλά τα λόγια μου. Εκδιώκοντας τον Ιησού Χριστό στις μικρές φωνές του, κινδυνεύετε να μοιάσετε μοναδικά σε αυτούς που ετοιμάζονται να εκδιώξουν το Θεό ως ιδέα, ως Εκκλησία της Ρώμης, ως πίστη. Σας το λέω, μη διώκετε τον Χριστό. Σε εσάς που καταδικάζετε τα όργανά μου, απευθύνεται ο Χριστός όταν λέει στη θεϊκή και δίκαιη ειλικρίνειά του, γιατί με διώκετε? Ναι, καταδιώκετε αυτόν τον ίδιο, διώκοντας αυτούς τους οποίους αρνείστε την ειρήνη. Ναι, αυτόν διώκετε, αρνούμενοι ότι ο λόγος μπορεί να μιλήσει σε αυτούς, αρνούμενοι ότι μπορεί να μιλήσει σε αυτούς το Πνεύμα το Άγιο, που είναι πάντα ο συγγραφέας κάθε θεϊκής διδασκαλίας. Μιμηθείτε τον Απόστολο Παύλο στην δεύτερη περίοδο της θνητής ζωής του, εφόσον ξέρετε να τον μιμήσετε στον πρώτο του ρόλο, όταν ήταν ακόμη Σαύλος στην Ταρσό από την φυλή Βενιαμίν, Φαρισαίος και διώκτης των χριστιανών. Μην τρέπεστε εσείς, οι άλλοι ραβίνοι, να μάθετε από μια μικρή φωνή πράγματα της πίστης και της σοφίας που αγνοούσατε ως τώρα. Συγκρινόμενος με τον πλούσιο, δυνατό και επιβλητικό Γαμαλιήλ, ο δάσκαλος του Παύλου, που έμοιαζε με βασιλιά από την πολυτέλειά του και τους υποτακτικούς του στην υπηρεσία του, ελεύθερα ζώντας χωρίς να δουλεύει, από τη σοφία του Ισραήλ, ο πράος διδάσκαλος της Ναζαρέτ φαινόταν κατά πολύ καταφρονήσιμος στον Παύλο της Ταρσό, που γνώριζε την κοινωνική θέση του δασκάλου του, την μέθοδο διδασκαλίας του και